Λέμε, έχουμε 3.500 μέλη στο κονκλάβι. Τι εννοείς? 3.500 μαθητές. Εγώ θα σου πω κάτι το άλλο, πάρα πολύ απλά. Αν έχεις έστω και την παραμικρή αμφιβολία για όλα αυτά που λέω και δείχνω, μπορείς να συνεχίσεις την τέλεια ζωή σου και είμαι σίγουρος ότι θα ζεις πάρα πολύ ευτυχισμένος. Ξυπνώντας κάθε πρωί για τα υπόλοιπα 40 χρόνια, πηγαίνοντας να εργαστείς για 3 ευρώ που σου δίνει το αφεντικό σου που σε εκτιμάει αφάνταστα. Θα υπάρξουν μαθήματα trading, ναι, ήδη υπάρχουν. Δεν ξέρω αν έχεις ολοκληρώσει όλη την εκπαίδευση, μάλλον όχι. Έλα μου ντε. Τίποτα, απλά κάποιοι, Νίκο, δεν θέλουν να αλλάξουν τη ζωή τους. Θέλουν απλά να γκρινιάζουν και να παραπονιούνται. Αυτό έχω συνειδητοποιήσει. Υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι κυριολεκτικά δεν θέλουν να αλλάξουν τη ζωή τους. Θέλουν να μένουν στα ίδια, να γκρινιάζουν, να παραπονιούνται και να πετάνε το φταίξιμο αλλού. Γιατί άμα ήθελαν να αλλάξουν τη ζωή τους, θα μπορούσαν να δεν είχαν αλλάξει ήδη, να είχαν κάνει κάτι μόνοι τους. Ούτε γυμναστήριο πάνε, ούτε βιβλία διαβάζουν, ούτε κάποιο είδος